Να παρακολουθήσουμε το επεισόδιο. Τον δρόμο της ανάπτυξης της τεχνολογίας και καινοτομίας στην Κύπρο δείχνει η εταιρεία που κατασκευάζει παιχνίδια στη χώρα μας και στη συνέχεια τα εξάγει σε πέραν των 50 χωρών. Είναι η μοναδική στο είδος της στην Κύπρο. Τα πρωτοποριακά παιχνίδια συναρμολόγησης που κατασκευάζει και αξιοποιούν μέχρι και την τελευταία τεχνολογία στον τομέα της ρομποτικής διδάσκονται σε σχολεία από την Κίνα μέχρι τον Καναδά. Η εκπομπή του ΣΥΓΜΑ χτίζοντας μια καλύτερη Ευρώπη μετέβη στο εργοστάσιο της Engino στη Λεμεσό, όπου ο Κύπριος εμπνευστής της ιδέας, πρώην δάσκαλος τεχνολογίας και γενικός διευθυντής της εταιρείας, μας ξενάγησε στις εγκαταστάσεις κατασκευής των παιχνιδιών που κάνουν θράψη ανά το παγκόσμιο και ανταγωνίζονται εταιρείες κολοσσούς όπως η Lego. Η Engino δημιουργήθηκε το 2004 στη Λεμεσό. Εμείς ξεκινήσαμε με 3 χρόνια έρευνα ανάπτυξης, μετά υλοποιήθηκε το προϊόν και από τότε εξάγουμε σε όλον τον κόσμο, σε πάνω από 50 χώρες. Το Engino χρησιμοποιείται σε σχολεία από την Κίνα μέχρι τον Καναδά και την Αμερική, ώστε να διδάχτει τεχνολογία στα παιδιά. Πριν δημιουργήσει την εταιρεία, ο κ. Σίσαμος ήταν για 10 χρόνια δάσκαλος σχεδιασμού και τεχνολογίας σε δημοτικά. Εκεί φάνηκε το πρόβλημα ότι τα παιδιά δυσκολεύονταν στο να φτιάξουν μοντέλα, διότι χρησιμοποιούσαν παραδοσιακά εργαλεία των πρακτικών γνώσεων. Από εκεί ξεκίνησε η πρώτη ιδέα, πώς να φτιάξω κάποιους συνδετήρες ξύλου πολυμορφικούς, ώστε τα παιδιά να μπορούν εύκολα να κατασκευάζουν μοντέλα. Για να υλοποιηθεί όμως η ιδέα χρειαζόταν χρηματοδότηση σημαντική και ως δάσκαλος δεν μπορούσα να την έχω, ούτε υπήρχε κάποιο σχέδιο. Οπότε τότε στο 2005 περίπου ήταν τα πρώτα σχέδια κολαπτερίων για νέες ιδέες, στα οποία έκανα αίτηση, εγκρίθηκε και παραιτήθηκα από εκπαιδευτικός για να μπορώ να αφιερωθώ στην έρευνα και ανάπτυξη του συγκεκριμένου προϊόντος. Η χρηματοδότηση προήλθε κυρίως από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τα εκολαπτήρια προγράμματα του Υπουργείου Εμπορίου και το Ίδρυμα Πρόθεσης Έρευνας. Έτσι ήταν πολλά σημαντικά, ειδικά στην αρχή, και να μπορεί να αναπτυχθεί το προϊόν με τα έξοδα έρευνας ανάπτυξης, της κατασκευής των καλοπιών. Ήταν αδύνατο να υλοποιηθεί αν δεν υπήρχε η χρηματοδότηση. Η καινοτομία στα παιχνίδια της Engino, που πήρε πάνω από 100 διπλώματα ευρεσιτεχνίας ανά τον κόσμο, εστιάζεται στο δομικό σύστημα που επιτρέπει συναρμολόγηση προς όλες τις κατευθύνσεις της διάστατου χώρου, επιτρέποντας τα παιδιά να φτιάξουν εύκολα και γρήγορα διάφορα μοντέλα. Οι επόμενες καινοτομίες αφορούν τον ίδιο τον τρόπο που διδάσκεται το μάθημα της τεχνολογίας με το δομικό μας σύστημα της Engino. Κατασκευάζοντας μοντέλα στα οποία μπορούν να γίνουν πειράματα, να διερευνηθούν διάφορες μεταβλητές και έτσι τα παιδιά να βγάλουν μόνοι τους τα συμπεράσματα και να προσκτήσουν τη γνώση για την τεχνολογία. Ο τρίτος άξονας είναι στο λογισμικό, τα διάφορα software που αναπτύσσουμε εμείς, που βοηθούν τα παιδιά είτε να χτίσουν τα μοντέλα είτε να τα προγραμματίσουν με τη ρομποτική. Τα παιχνίδια διαχωρίζονται σε 3 γενιές. Η πρώτη γενιά είναι το δομικό παιχνίδι που απλά φτιάχνει μια κατασκευή με τα εξαρτήματα της Engino. Η δεύτερη γενιά είναι το μηχανικό κομμάτι που μπορούν να φτιάξουν κατασκευές που να έχουν κίνηση είτε με μοτέρ είτε με οδοντοτούς τροχούς. Η τρίτη γενιά, στα οποία έχει περίπου 6 χρόνια που ασχολείται η Engino και είμαστε από τους leaders παγκόσμια, είναι η ρομποτική, που μπορείς να προγραμματίσεις πλέον το μοντέλο που κατασκευάζεις βάζοντας αισθητήρες για να μπορεί να αλληλεπιδρά με το περιβάλλον. Πείτε μας πώς κατασκευάζονται τα παιχνίδια εδώ στο εργοστάσιο. Τα παιχνίδια περνούν από ένα στάδιο σχεδιασμού. Εδώ έχουμε 4 τμήματα σχεδιασμού. Το πρώτο είναι το graphic design, εδώ που γίνονται πρώτες αρχικές ιδέες και κάποια σκίτσα για το πώς εμείς θέλουμε το προϊόν να βρίσκεται, μελετώντας τον ανταγωνισμό, αλλά και το πώς θα θέλαμε εμείς να διδάξουμε πιο σωστά στα παιδιά. Το επόμενο τμήμα είναι το στάδιο που γίνεται το product design, εκεί που σχεδιάζεται το εξάρτημα, γίνεται πρωτότυπο, δοκιμάζεται, ξαναγίνεται, μέχρι να περάσει κάποια στάδια βελτιωτικού σχεδιασμού, ούτως ώστε να ετοιμαστεί για να πάει να γίνει σε καλούπι και να μπει στην παραγωγή.
Ακόμη και κατά τη διάρκεια της ξενάγησης, το εξειδικευμένο προσωπικό της Engine σχεδίαζε, κατασκεύαζε και δοκίμαζε νέα μοντέλα που αξιοποιούν την αιχμή του δώρατος της τεχνολογίας, τη ρομποτική, η οποία συνδυάζει πληροφορική, λογισμική, ηλεκτρολογία, μηχανολογία, αλλά και την εκπαίδευση των παιδιών. Πάρε μέρος στο διαγωνισμό «Χτίζοντας μια καλύτερη Ευρώπη» και διεκδίκησε ένα ταξίδι σε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή φωτογραφικό εξοπλισμό της επιλογής σου. Ανάρτησε στο Instagram μια φωτογραφία από ένα πρόγραμμα που έχει συγχρηματοδοτηθεί από την πολιτική συνοχής. Κάνε tag τη σελίδα μας Building a Better Europe και χρησιμοποίησε το hashtag Building a Better Europe. Ένα παράδειγμα είναι Μεσαιωνικό φρούριο χωριό Βάλε Ντάοστα, στον Μπάρντ. Περιμένουμε τη δική σου φωτογραφία.